σε σκόνη που τα βάφει τα πουλιά, την καροτίνη που λέμε, καμπαλιά κτλ. Μέσα έχει και κολλήνη. Τι κάνει αυτό, είναι για το σηκώτη. Εγώ βάζω στην αργοτροφή και αυτό το συμπλήρωμα που σας είπα. Κάποια φορά ξέρω κάτι που διαφέρει, δεν μπορώ να τα θυμάμαι όλα. Λοιπόν, αυτό πρέπει να κάνεις. Για να βάψεις το πουλί πρέπει να ξέρεις. Ένας κομμωτής, άμα βάψει πρώτη φορά μια γυναίκα, θα την κάνει γάλια. Τη δεύτερη, την τρίτη θα μάθει. Και εσύ κάποια στιγμή παράδειγμα θα μάθεις. Δηλαδή, πάντα θα είσαι στο μυαλό σου. Ούτε πολύ ούτε λίγο. Αληθεύει ότι η μάσκα της Κατερίνας είναι η εικόνα του σκοτιού, δηλαδή. Είναι η εικόνα του σκοτιού. Η εικόνα του σκότη της. Η μάσκα της. Ναι. Λένε, παιδί μου, γράφουν στο ίντερνετ, πολύ και άσχητη και σχετική. Ναι, τι γράφουν ότι η μάσκα του γαρβελιού δείχνει, καταλαβαίνεις αν είναι υγεία σαν πουλί, από τη μάσκα και δείχνει το σηκώτη αν είναι σωστά ή όχι. Αυτό είναι ένα ψέμα μεγάλο. Θα σου πω γιατί. Δεν έχει να κάνει να σου πω γιατί. Ένας εκτροφέας, παράδειγμα, δεν πάει να το πάρει αυτό που βάφει τα πουλιά γιατί δεν είναι φθηνό. Και δεν ξέρει ο χώρος. Εμένα μου έστειλε ένα μήνυμα γραφτό κάποιος να πούμε και μου λέει προχθές, κύριε Τριανταφύλλου, θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Του λέω, αγόρι μου, τι θέλεις. Μου λέει, έχω ένα πουλί, μου λέει, που έχει η μάσκα του ραχτό και τώρα μου λέει, αλλάξει η μάσκα του, μου λέει. Και το πουλί κάτι θα ψοφήσει. Και του λέω, ρε φίλε, τα πουλιά, αυτή την εποχή κάνουν πτερόρια. Και μου λέει, αυτή είναι η πτερόρια. Του λέω, φίλε μου, είναι σαν το λίπο του γράφω κι εγώ, που αλλάζει την τρίχα και δεν αλλάζει το μυαλό του. Του λέω, τα πουλιά, αυτόν τον καιρό αλλάζουν ευτέρωμα. Δεν έχει κάτι το πουλάκι, μην είσαι εκεί στο γάμο. Σε αυτό μήνυμα τώρα. Μου λέει, δεν το ήξερα, μου λέει, του λέω, να που το έμαθα, σου λέω, μέσα σε ένα χωριό σου λέω καθόλου. Το πουλάκι δεν είναι άρρωστο. Το τι τέτοια ακούω και το τι μου λένε τα τηλέφωνα Ιταλικά. Όχι, πάντα προσπαθώ. Πολύ αυτό το ρωτάω. Αυτό είναι μύθος. Αν παράδειγμα τώρα, εσύ έχεις τα πουλιά σου σε ένα υπόγειο. Δεν τους βάλεις αυτά τα πράγματα. Δεν τους βάλεις πατζάρια, δεν τους βάλεις και η πιπεριά φλωρίνης κάνει πάρα πολύ καλό. Να πω για αυτό. Λοιπόν, δεν σημαίνει ένα πουλί που δεν έχει καθόλου μάσκα ότι το πουλί είναι άρρωστο. Αυτό είναι λάθος. Παράδειγμα, εγώ τα πουλιά τα βάφω καλά στο 90%, ένας πιο μεγάλος εκτροφέας από μένα τα βάφει 100%. Εγώ δεν μπορώ να φτάσω στο μεγάλο εκτροφέα, γιατί υπάρχουν από μένα και καλύτεροι και πάντα θα υπάρχουν καλύτεροι. Δεν είναι ότι εγώ είμαι ο καλύτερος και άλλοι είναι χειρότεροι. Μα σου είπα και στην Ελλάδα έχει πολύ καλούς εκτροφείς και πολύ καλά παιδιά. Εγώ θέλω να λέω την αλήθεια. Και ο ένας μαθαίνει από τον άλλον. 5 πράγματα ξέρει ένας άλλος εκτροφέας, 5 πράγματα ξέρω εγώ, 5 ο ένας, 5 ο άλλος. Αν ενώσουμε τις δυνάμεις μας, εσείς οι νέοι θα γίνετε και πολύ καλύτεροι από εμάς. Άρα και εμείς κάτι πρέπει να αφήσουμε μετά πίσω μας. Δεν είναι μόνο να σας πάρουμε τα λεφτά και να σας προβάλλουμε τα πουλιά και εμείς να γίνουμε κάποιοι να κυκλοφορούμε με τη Mercedes και εσείς με τα πόδια και εσείς να μην έχετε κάνει προκοπή ποτέ. Πρέπει πρώτα εμείς οι μεγάλοι εκτροφείς να είμαστε ενωμένοι, αγαπημένοι και να μάθουμε όλους τους άλλους να γεμίσει Ελλάδα εκτροφής. Εκεί θα δουλέψετε κι εσείς μετά και εγώ, εσείς θα πουλάτε σε πιο νέους, εγώ θα πουλάω σε εσάς, εγώ τώρα τι κάνω. Είμαι ένας παλιός εκτροφέας. Πάω στο Βέλγιο, στο καλύτερο εκτροφέα και του παίρνω το αίμα το δικό του. Του διαλέγω τα καλύτερα πουλιά, τα πληρώνω γιατί αν δεν πληρώσω δεν παίρνω τίποτα και φεύγω. Παράδειγμα τώρα, ένας που ξεκινάει δεν θα έρθει σε μένα, θα έρθει σε σένα. Κατάλαβες. Άρα τι είναι, πρέπει κάτι πίσω να αφήσουμε. Να τα λέμε τα μυστικά. Ο Βέλγος δεν σου λέει πολλές φορές τα μυστικά. Αν δεν σε κάνει πελάτη, δεν στα λέει ποτέ. Θέλει πρώτα να στα πάρει και αν γλυκαθεί και πας πάλι του χρόνου, αυτό σου κρατάει και προκαταβολή σου. Λέει για το χρόνο, πάρεις πιλιά, θέλω να προκαταβολή σου. Ξέρεις ότι εγώ δεν έχω προκαταβολή για να πάρω πιλιά. Δηλαδή και επειδή άμα του λέει, δεν έχει. Αυτό τώρα που λέτε, σας αφήνει όμως να διαλέξεις από την αρχή. Είναι, άκου να σου πω κάτι. Ο Γερμανός, είναι παιδιά εδώ. Ο Γερμανός, ο Βέλγος, άμα τον πληρώσεις, μπορεί να του κάνεις ό,τι θέλεις. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Ναι, κατάλαβα. Φτάνει να του δώσεις λεφτά. Αυτός βλέπει λεφτά, δεν βλέπει τον Γιώργο τον Τριανταφύλλου. Το Γιώργο τον Τριανταφύλλου δεν τον κερνάω ούτε καφέ, θα πας να τον κεράσω με. Ο Βέλγος, εγώ δεν θα δω και μου κάνει το τραπέζι και με προσέξει και μου κάνετε. Υπάρχουν τέτοια πράγματα εκεί. Και θα πας να σου πει, George Pay, τυρό. Τα λεφτά τον νοιάζουν. Αν σου ψοφείς το πουλί την άλλη μέρα που θα μπει στην κλούβα να φύγεις, η κακιά η τύχη σου λέει. Είναι στεγνός, είναι κρύος, πώς να σου πω, δεν έχουμε εμείς καμία σχέση με τον Βέλγο. Ο Βέλγος σε βλέπει, αφού θα πας και πέρα και κοιτάει τις έπρεπες να είναι φουσκωμένες από λεπτά. Να σου τα πάρει. Βάζεις καταπετσέτες, δεν σε βάλει μέσα στις πέλες σου. Ένα Ιταλό ξέρεις του κάνει. Είναι στο πιο μεγάλο πλαίσιο, του λέει, το πάει πίσω, θα γίνει την πόρτα, του πετάγει το σαρμά έξω και μια κοτσάκι και νόταν έξω.
Γιατί του ζήταγε για να του πάρει ένα μεγάλο πουλί. Του λέει: εδώ έχω ένα μεγάλο, του λέει: εδώ πάμε από αυτή την πόρτα και να διαλέξω μπροστά μου. Δεν σηκώνει το Βέλγο, πρέπει να το σεβαστεί. Εμά εδώ έρχονται οι Πασχάλοι το παζάρι, γιατί δεν είναι παζάρι. Πα του θέλει να κάνει παζάρι, σου λέει: το μετάνιωσα, δεν είναι τα πουλιά μου. Φύγε, σου λέει: σου μπορεί να σου πει από το σπίτι να φύγει. Το έχω πάθει εγώ παλιά. Πήγα σε ένα γέρο να πάρω κάτι πύρουλε τότε, πράγμα παστέλ, κάτι τέτοιο. Και μια έχει πάει τη θερούγα, γίνεται άλλο, αλλά δεν έβρισκα από την άλλη να τη πάρω. Του κανονίζω την τιμή, θα συμφωνούμε, παίρνω τα πουλιά, τα βάζω μέσα, να του πληρώσω. Αν μου λέει κανένα λάθο. Δεν θέλω τόσο, θέλω τόσο που είδε τα πουλιά. Και λόγω στην Ελλάδα, άμα κάνω ένα λάθο, πληρώνω εγώ το. Έτσι έχουμε μάθει εμεί στην Ελλάδα. Αλλά μου λέει, του λέω δεν τα πάρω τα πουλιά. Μου λέει δεν με πειράζει. Εγώ ζω για τα πουλιά μου, μου λέει. Τρελαδούλος κι αυτός. Ναι, εγώ ζω για τα πουλιά μου, λέει. Εγώ θα ζήσω για τα πουλιά μου, άμα θες πάρτα. Έκανα λάθος, μου λέει, θέλω αυτά τα λεφτά. Του λέω αυτά τα λεφτά ίσα δίνω. Και εγώ ήταν και μια ευκαιρία να τα πάρω γιατί ένα έχει σπάσει μια φτερούγα, τα άλλο κρεμόταν λίγο φτερούγα. Και λέω, δεν πας στο διάβολο όσο κάτω να πει. Πήγα πιο πέρα, πήγα να δω και πήρα πιο ωραία πουλιά. Δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Άμα σου πει αυτό κάνει τόσο και εσύ πάντα δώσει τόσο, μπορεί να σε βγάλει έξω από το σπίτι. Εμείς οι Έλληνες, άμα ακούσουμε κάποιον ότι δεν έχει τόσα και τόσα και θέλω να βοηθήσει ο Έλληνας, σε βοηθήσει. Ο Ευρωπαίος δεν σε βοηθάει ποτέ. Αυτό είναι το παράπονο. Όταν πάω στο Βέλγιο, βλέπω ωραία πράγματα. Οι Βέλγοι δεν με γεμίζουν. Δεν με γεμίζει κανένας. Ούτε να βγεις, αν βγεις έξω μαζί του να φάσεις να μιλήσεις, θα τον πληρώσεις. Έχω έναν άλλο προφέα πάρα πολύ μεγάλο, που κάνει πρώτα να μου δώσει, μου λέει: έχω δουλειά, μου λέει. Έχουμε ραντεβού 10 ώρα το πρωί, θα πάω στα δουλειά σου και φύγεις. Τέρμα. Πήρες τα πουλιά, τον πλήρωσες. Λέει άστα, έξω από τη δικιά σου να πάθουνε κάτι και μετά σου λέει: έλα να τα πάρεις την άλλη μέρα. Αφού πήγα κάποτε να πάρω τα πουλιά και πήγα 10 λεπτά νωρίτερα, μου λέει: Τζορτζ, είπαμε στις 5. Ήταν 5 παρα 10. Περίμενε απ' έξω 10 λεπτά έξω από το σπίτι του να πάει 5 να μου ανοίξει την πόρτα για να πάρει τα πουλιά. Και του είχα δώσει ένα σκασμό λεφτά έτσι. Έτσι είναι η Βέλγοι. Και να σου πει και κάτι. Εγώ του βρίζω ακόμη, του κατηγορώ καμιά φορά. Και όμω φίλε μου έχουν δίκιο. Δεν παίρνει τίποτα αν δεν το πληρώσει. Και εμεί εδώ, καμιά φορά που στέλνουμε λεφτά, μαλώνουμε μέσα στα Facebook και κατηγορία του κάνουμε ή στο τέλο του τρώνε λεφτά και σε βρίζουν για ακόμα. Άρα είμαστε Έλληνες, δεν θα αλλάξουμε ποτέ. Ναι, δεν θα αλλάξουμε ποτέ. Κύριε Γιώργο, δεν φταίει ούτε η τροφή αυτή που ονόμασες, ούτε την τροφή που φτιάξες. Εντάξει, άλλο σου λέω, δεν φταίνουν αυτά τα πράγματα. Δεν κάνουν τα πουλιά αυτά. Για να κάνουν και 5 ευρώ το ένα, έτσι. Κάνουν 10. Αυτοί πιάνουν παράδειγμα 50 καταδενάκια, ένα σκοτώνει, έτσι. Τα πουλάει, σε παντελονιάσει, ξέρω τον άλλο από το β'. Αυτός περνάει καλά πρωί και εσείς τα παίρνετε και μετά από λίγες μέρες ένα-ένα τα πετάτε στην κουπίδια. Χάνεις τον χρόνο σου, χάνεις τις προπές σου, χάνεις τον ενθουσιασμό που έχεις και την άλλη μέρα πας στο κοτέτσι σου και δεν πας με πολύ όρεξη. Γιατί ξέρεις να βρεις κάποιο ψόκιο και στεναχωριέσαι. Άρα για ποιος είναι ο λόγος να στεναχωριέσαι. Καλύτερα να πεις θα κάνω οικονομία, θα μαζέψω 100 ευρώ, 200 ευρώ και θα πάρω ένα ζευγάρι. Από αυτό το ζευγάρι θα ξεκινήσεις να κάνεις προκοπή. Το να πάει να πάρεις φτηνά 30 καρδελάκια, θα σου μείνουν τα 2 ή τα 3. δεν είμαι αυτής της φιλόσοφης να πάω 30. Άρα, σου φέρω ένα παράδειγμα. Σου φέρω ένα παράδειγμα. Αλλά και 30 να πάρεις και 50 να πάρεις, 3. Δεν μένουν όλα τα πουλιά. Να μιλάμε για πουλιά εκτροφής. Αυτά τα πουλιά, εγώ με τις γνώμες να μην τα παίρνει κανένας. Τι θέλω να πω με αυτό. Θα πας σε ένα σκαλί και δεν πας. Δεν ανεβαίνεις σκάλα ποτέ. Ενώ με το μεταλλαγμένο ξεκινάς από πιο απλά πουλιά και κάθε χρόνο πας σε ένα σκαλί και φτάνεις και λες αυτό το πουλί το έχω βγάλει εγώ, έχει το δαχτυλί το δικό μου. Αυτή είναι όλη η τρέλα και όλη η φιλοσοφία. Δεν τα τρώμε, δεν μερίζει τα πουλιά. Τα πουλιά τα έχουμε να τα βλέπουμε, να τα καμαρώνουμε. Και εγώ στο προσωπικό μου προφίλ που έχω κάτι ακριβά πουλιά, δεν τα έχω να στα πουλήσω σένα. Καμιά φορά δίνω σε κανέναν Άραβα που έρχεται και τα χρόνια κοντά. Κάποια στιγμή δίνω. Αλλά τα δίνω επιλεκτικά αυτά τα πουλιά. Αλλά δεν σου λέω κάτι τόσο καλή. Ήρθα ένας ποδοσφαιριστής να μιλώ όνομα να πούμε και μου λέει θέλω 5 πουλιά και Το ξέρω. Ναι, πλήρωσα 55.000 ευρώ. Δεν θα του τα έδινα. Λοιπόν, αυτός που έχει πρωτοβόλιο δεν είναι ανάγκη να χάσει. Γιώργο, περίπου το μείγμα. Ξέρεις πόσο αυτό που αγοράζεις εσύ να μην λέμε εταιρεία τώρα που το πήρες. Ξέρεις πόσο περίπου έχει σε νίτζερ, σε καραβούρι, εγώ είμαι εκτροφέας. Δεν μπορώ σαν εκτροφέας εγώ να πω ότι εγώ ο Γιώργος ο Τριανταφύλου θα βγάλω μία τροφή. Είμαι ένα τίποτα εγώ μπροστά στο Blackmer και μπροστά στον Ορνιτάλια
τον γρηγορούτη που λέμε. Αυτοί είναι πιο παλιοί εκτροφείς, είναι επιστήμονες προς αυτά. Αυτά είναι θηρία. Δεν μπορούμε να νικήσω αυτά τα θηρία. Άμα πάω στον Blackman στη Γερμανία και του πούμε γύρω στο τριανταφύλλο, μου πει ποιος είσαι, δεν σε ξέρω. Ενώ αυτός όμως έχει σπουδάσει την καρδερίνα, μάλλον τα πουλιά, και γι' αυτό βγάλανε αυτές τις τροφές. Εγώ είμαι εκτροφέας. Αν εγώ ξεκινήσω πέρα από θα βγάλω μια τροφή Γιώργος Τριανταφύλλου, σημαίνει ότι είμαι ψωνάρα. Εγώ είμαι εκτροφέας. Εγώ ακολουθώ πιστά και βασίζομαι στην τροφή που δίνω στα πουλιά μου. Είτε είναι Σορυντάλια, είτε είναι η Blackman. Εγώ δεν κακολογώ καμία εταιρεία και οι δύο είναι καλές. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Καμιά φορά καλοί άνθρωποι δεν υπάρχουν. Οι τροφές αυτές είναι κορυφαίες. Άρα προτείνεις κάτι τυποποιημένο. Εγώ δεν προτείνω τίποτα. Ο καθένας δεν τυποποιημένο. Εγώ παράδειγμα, σε αυτούς που δίνω πουλιά και με ρωτάνε, λέω οι τροφές οι καλές είναι δύο. Η Ορυντάλια και η Blackman. Διαλέγεις φίλο μου και παίρνεις. Τυποποιημένες τροφές. Λέω ένας είναι ακριβώς ανάλογα την τσέπη σου πράξη. Εγώ δεν λέω σου είναι και καλά. Τα είσαι αυτό. Τυποποιημένοι όμως, όχι να κάνουμε δική μας επιλογή. Ποτέ είναι μέγα λάθος. Αν εγώ δεν θα εξηγήσω να πω ότι εγώ Γιώργος στο Τριανταφύλλου θα βγάλω μια τροφή γιατί βγάζει 1150 πουλιά το χρόνο και είμαι μεγάλος και τρανός, θα είμαι ψεύτης, θα θέλω να δείξω ότι κάτι είμαι. Τίποτα φίλε δεν είμαι. Είμαι ένας ταπεινός εκτροφέας όπως